ένδεκτη ευαγγελική περικοπή κατά σειράν από τα Ιωθανά Ευαγγέλια είναι στο 24ο κεφάλαιο κατά Λουκάν Ευαγγέλων στίχη 36-53. Ταύτα δε αυτό λαλούντον, αυτό ο Ιησούς έστε μέσω αυτών και λέγει αυτή η ειρήνη ημίν. Το εθέντες δε και έβου γενόμνη δόκον πνεύμα ο ειρήνη. Και είπεν αυτής, τι τεταραγμένη εστέ, και γιατί διαλογισμοί ανεβαίνουν σε τα σκαρδία ημών. Είδετε τα σχήρα μου και του πόδα μου ότι αυτό εγώ ημί. Ψηλαφίσετε με και είδετε ότι πνεύμα σάρκα και οστέα ουκ έχει, καθώ εμέθερ ούτε έχοντα. Και τούτο λοιπόν επέδειξαν αυτή τα σχήρα και του πόδα. Έτσι διαπιστούν τον αυτό που τη χαρά και θαυμαζόντων, είπεν αυτή, έχετε τη βρόσιμον εθάδε. Ιδέ επέδωκαν αυτό ηχθείο οπτού μέρο και από μελισσού κυρίου. Και λαβών ενώπιν αυτών έφαγεν. Είπε δε αυτή σου, ούτε λόγοι έπρεπε έδιπλωρθήνε τα γεγραμμένα εν τον νόμο Μωυσή εν τις, και τις προφήτες και τους ψαλμούς. Και τότε ίνιξε τον νου και τον όρισαν. Και είπε αυτή σου, ότι έδιπλωρθήνε ταύτα τα γεγραμμένα όλα για να πληρθούν και να αναστηθεί ο Χριστός και να κηρυχθεί επί το όνομα του στο μετάνια εις όλα τα έρνη αρξάμενον από Ιερουσαλήμ. Εμείς δε εστέ μάρτυρες τούτο. Και δύο εγώ αποστέλω την Ευαγγέλια του Πατρός με θυμάς. Εμείς δε καθίσατε εν την πόλη Ιερουσαλήμ έως όν δίσεστε δύναμη εξ ύψος. Εξήγαγε δε αυτούς έξω έως εις Βιθανίαν και πάρα στα σύρας αυτού ευλόγησεν αυτούς. Και γέννηται του ευλογήν αυτών, αυτούς δέστε από αυτών και ανεφέρει το εις των ουρανών. Και αυτοί που σκηνήσαντε σε αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ με τα χράς μεγάλης. Και ήσαντε παντός εν το ιερό ενούντες και ευλογώντες το Θεόν. Αμήν. Εδώ θέλω να κάνω τρία σχόλια. Ενώ όλοι οι μαθητές, οι πιστοί ήταν στο σπίτι και μιλούσαν για τον σταυρικό θάνατο του Χριστού και για την Ανάστασή του, ξαφνικά παρουσιάζεται ο Χριστός ενώπιον τους και τους λέγει «Ειρήνη να έχετε μεταξύ σας». Όταν τον είδαν, φοβήθηκαν και ταράχτηκαν. Νόμιζαν ότι βλέπουν φάντασμα. Τότε ο Κύριος τους είπε «Γιατί φοβηθήκατε και γιατί ταραχτήκατε, μήπως εγώ είμαι φάντασμα. Ελάτε», τους λέγει, «να με ψηλαφίσετε και να με βρωθείτε ότι εγώ είμαι ο Αναστάς Κύριος». Ότι φάντασμα σάρκα και οστά δεν έχει, καθώς εμένα με βλέπετε να έχω. Και αφού είπε αυτά, έδειξε τα σημάδια που άνοιξαν στα τα καρφιά στα χέρια και στα πόδια. Εχάρηκαν λοιπόν οι μαθητές όταν είδαν τον Κύριο αναστημένο. Δεύτερο σχόλιο που θέλω να κάνω. Ενώ έδειξε τα σημάδια που άνοιξε τα καρφιά στα χέρια και στα πόδια, επειδή μερικοί ήταν διστακτικοί από τη χαρά και δεν πίστευσαν ότι πράγματι αυτός θα είναι ο Κύριος. Και τους είπε, για να βεβαιωθείτε ότι εγώ είμαι ο Αναστάς Κύριος, έχετε κανένα φαγητό να μου δώσετε να φάγω. Και οι μαθητές του έδωσαν ένα κομμάτι ψάρι ψημένο και κελίτρα μέλι και έφαγε ο Χριστός ενώπιον των μαθητών του μετά την Ανάστασή του. Ότι πράγματι ο Χριστός έφαγε μετά την Αναστασή του με τους Αποστόλους, αυτό το κηρύττει ο Απόστολος Πέτρος στα κηρύγματά του. Στο 10ο κεφάλαιο Πράξη των Αποστόλων, ο Πέτρος μιλάει σε μια συγκέντρωση του Κορνελίου, του εκατοντάρχου της Καισαρίας. Και αφού αναφέρει τη δασκαλία του Χριστού και τα θάματά του, έπειτα λέγει, «Οι αρχιερείς και αρχοντές μας δεν το συμβάστηκαν, ούτε τον δέχτηκαν, αλλά τον οδήγησαν σε σταυρικό θάνατο και τον σταύρωσαν». Και στίχη 40-41 λέγει, «Τούτον ο Θεός ήγηρε τη τρίτη ημέρα και έδωκεν αυτό εμφανή γενέστε. Ού παγεί το λαό, αλλά μάρτησε τις προ και χειρωτών ημένης υπό τούτου ημίν, ήτεν συνεφάγουμε και συνοποιούμε αυτό μετά την Ανάσταση εκ νεκών». Αυτόν ο Θεός τον ανέστησε, λέγει, και φανερώθηκε όχι σε ολόκληρο το λαό, αλλά σε εμάς τους Αποστόλους που μας διάλεξε να μας στείλει να κηρύξουμε το Ευαγγέλιο του σε όλα τα έδη της γης.
Και εμείς είμαστε αυτόπτη μάρτυρες, οι οποίοι φάγαμε και ήπιαμε μαζί του μετά την Ανάστασή του. Έτσι βλέπουμε εδώ ότι ο Χριστός μετά την Ανάστασή του έφαγε μαζί με τους Αποστόλους. Και το τρίτο σχόλιο που θέλω να κάνω είναι ότι ο Χριστός τότε τους είπε, όλα αυτά έπρεπε να εκπληρωθούν οι προφητείες της Αγίας Γραφής που ήταν για μένα. Να εκπληρωθούν αυτά που έλεγε ο Μωυσής στον νόμο στους προφήτες και τους ψαλμούς. Και να κηρυχθεί δια το όνομά του ο μετάνοια εις άφεση αμαρτιών εις όλα τα έθνη της γης. Εσείς είστε μαρτυρές μου και θα αρχίσετε τους λέγει να κηρύξει πρώτα από το Ιερουσαλήμ και έπειτα σε όλα τα έθνη της γης. Και αφού τους είπε αυτά, τους οδήγησε στο όρος των ελαιών και τους ευλόγησε και ο Χριστός αναλύθηκε στον ουρανό. Έπειτα οι μαθητές αυτού, αφού προσκύνησαν τον Χριστό, επέστρεψαν μετά χαράς μεγάλη στο Ιερουσαλήμ και ήταν διαπαντός στο ιερόν ενούντες και ευλογώντες το Θεόν. Αμήν.